εμφανίζονται. Εντάξει. Μπρο, δεν ξέρω, είναι περίεργο αυτό που γίνεται να εμφανίζονται παίχτες Bambi με ένα plate carrier, ένα κράνος και ένα όπλο. Χέσε με. Αυτός έτσι ήταν, ήρθε, έκατσε δίπλα μου, τον είδα δηλαδή να έρχεται, είδα τεράστιο φλάνκα έκανε μαλάκα. Τον ακολούθησα, έκατσε 3 δέντρα πιο πέρα, βγήκαμε και στα 4 και μόλις έφαγα σώτη. Έφαγα σώτη στο δέντρο και δεν με πέτυχε. Μήπως είναι αυτός ο πούστης. Κοιτούσε πάνω. Ω, μπρο, έφυγα με τα κινήτια. Τι θα κάνω, θα κατέβω από κάτω. Θα πάω προς το loot. Α, καλό. Θα κάτσω στον δρόμο. Από εκεί. Όμως. Θα αναγκάσω να μου ψάξει. Μαλάκα μου πέτυχε το όπλο. Badly damaged. Θα τον εγαμίσω. Και δεν έχω πάρει και τέτοιο μαζί. Έφυγα πολύ μακριά από το stack. 400 μέτρα μου. Δεν είχε στοχεύσει καλά ο βλάκας. Και εγώ είναι φστινγκ. Σε μέταλλο χτύψε. Μετά κατάλαβα τι έγινε όταν είδα το όπλο. Μαλάκα, εντάξει.